Πού είναι? Δεν κατάλαβα, λέει ειρήνης πάνω. Μη με λες έτσι. Οι γόροι με λένε. Και η Νελέτη είναι για άντρες. Όχι, δεν είναι. Είναι. Δεν είναι! Είσαι ελεύθερο! Πουλί! Άκουσε το τραγούδι. Άστο αυτοκίνητο! Εσύ άστο. Όχι, εσύ άστο! Αρκετά πια! Σβήτλανα κουράστηκε. Μια μέρα εδώ, άλλο μέρα άλλο, έχει αποκτήσει πια. Σβήτλανα εδώ δεν το έκανε καλά. Σβήτλανα και ήταν λίγο ακόμα. Θα παίρνω το μπογκαλάκι μου και φεύγω. Άντε τώρα, σκοτείτε γιατί πρέπει να σκουπίσω, σφουγγαρίσω και κάνει όλο πράγμα λαπέκο. Σβήτλανα, ο Γρηγόρης δεν μου δίνει το παιχνίδι μου. Ούλα, άσε δικό μου φόρεμα. Θα το σκύψει και δεν έχει άλλο. Καλά σου λέει. Πήγαινε παίξει με τις κουκλίσεις σου. Για να σου μετά να κάνεις τις δουλειές σου. Δεν θέλω. Πάρε το κινητάκι και πήγαινε να παίξεις τότε. Τέλεια! Ρίρι, άκουσα καλά. Δεν θέλει πια από το κινητάκι του. Τι να κάνω, μεγάλωσα. Θα πάω να μεγάλο και αληθινό αυτοκίνητο. Άσε που μας έχει ζαλίσει και δεν ξεφορτωθώ. Σβήτλανα, να σε βοηθήσω. Τέλειος. Σβήτλανα, τέλεια βοήθεια για το κόμμα. Μπορώ να βοηθήσω κι εγώ τώρα, είμαι μεγάλος άντρας. Ωραία. Είστε μεγάλα παιδιά τώρα. Μπορούμε να χωρίσουμε δουλειά Σβήτλανας και τρία. Όχι, ο Γρηγόρης δεν μπορεί να βοηθήσει. Μπορώ. Δεν μπορεί. Μπορώ. Δεν μπορεί. Και γιατί παρακαλώ. Αυτό είναι γυναικείες και σκληρεύεται. Δεν μπορεί να κάνει ένα παιδάκι να το σοδάσει με τον πόη σου. Δεν είναι. Είναι. Δεν είναι. Όχι, αρκετά πια. Σβήτλανα έκλεισε τον εγκέφαλο. Θα κάνει μόνο του δουλειά του. Να είδες τι έκανες. Εγώ εσύ. Εσύ. Άρα εσύ. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Τι είναι αυτή η φασαρία? Παιδιά, μάλλον είναι το ένα με το άλλο για το ποιο βοηθήσει η Σβήτλανα πρώτο. Κάτσε, Σβήτλανα. Δεν είπαμε προκειμένου να ζούμε όλοι αρμονικά πρέπει να γίνονται υποχωρήσεις. Ναι. Και τώρα ποιος έπρεπε να κάνει υποχώρηση? Ο Γρηγόρης. Τι λες μου, ρε. Εγώ. Εσύ. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Όχι. Φτάνει πια. Κάτσε, Σβήτλανα. Προηγουμένως δεν είπες πως θα κάνεις μόνη σου όλες τις δουλειές. Α, Σβήτλανα λέει πάντα λυπηρό λόγια. Ναι, δεν αμφιβάλλω, αλλά ο Βαγγέλης που είναι? Δεν θυμάμαι να του έδωσα ρεπό. Βαγγέλη! Τώρα καλέ Βαγγέλη, Βαγγελιλάκι, με ένα μιλάκι. Βαγγελάκι, σάκι, παιδάκια μου καλά. Στο Βαγγελάκι, σάκι, φίλοι μια χαρά. Στο Βαγγελάκι, σάκι, και ένα ταξί. Και δωράκια μοιράζει από το πρωί. Στη μέση του πολύ. Όχι, Λάκι, με λένε Λάκι. Στο Βαγγελάκι, σάκι, παιδάκια μου καλά. Στο Βαγγελάκι, σάκι, φίλοι μια χαρά. Στο Βαγγελάκι, σάκι, και ένα ταξί. Και δωράκια μοιράζει από το πρωί. Στη μέση του πολύ. Έμεινε, παιδιά, σας αγαπώ. Και εμείς! Πάνω στην ώρα. Ο αγαπημένος μας κύριος επιθερητής. Μεγάλη που κι αφάει, μεγάλο λόγια μίλες. Όχι αγαπημένοι μας αυτός ο ξινομούρς. Αυτά τα κοσμητικά σου επίθετα, η δουλειά του κάνει. Ναι, στο προηγούμενο θεατρικό, μόνο που την κήρυξε της κάλυψε δουλειά με μικροσκόπιο. Υπερβάλλεις. Αυτό έγινε καιρό πριν. Ο άνθρωπος αλλάζει. Πώς και δε, η μόνη αλλαγή που βλέπεις πάνω του είναι η φράτσα του. Κάτι τέτοια λες και μας είχαν 3 χρόνια στο ράφι. Και τώρα που επιτέλους μπήκαμε σε ένα θεατρικό, θα μας το βάλεις και ξινό από πάνω. Ξινή είναι η μούρη του. Δεν τρώμε. Αρχίστε. Ποιος κάνει τέτοια ώρα? Επιθεωρητής βεβαίως. Παιδιά, ελάτε και όπως είπαμε στις θέσεις σας. Άκου, Σβήτλανα, λίγο εγώ. Όχι, Βαγγέλη, πήγαινε να ανοίξεις καλή μου. Και γιατί να μην ανοίξει ο Λάκης, ο έξυπνος όμορφος, ο βοηθευτικός. Είσαι ειδική περίπτωση, σε κρατάμε για την έτσι για το τέλος. Α, τέλεια. Ελπίζω τόσο επιθεωρητής που λέτε να είναι και κανένα φορές, γιατί πάμε να σου πω. Παρακαλώ.